Καλούμε τον ομότιμο καθηγητή Ιωάννη Ζέρβα να μας συστήσει τον επίσημο προσκεκλημένο μας, καθηγητή Παντελή Εκεκάκη. Αξιότιμοι κύριε Πρίτανη, κύριε Κοσμήτωρα, κύριοι ή και κυρίες Κοσμήτωρα, δεν ξέρω πώς είσαστε εδώ, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές και φοιτήτριες, κυρίες και κύριοι σύνεδροι. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή για εμένα να παρουσιάσω τον ομιλητή της εναρκτήριας ομιλίας αυτού του συνεδρίου, τον κύριο Παντελή Εκεκάκη, καθηγητή ψυχολογίας της άσκησης. Γόνος εκπαιδευτικών τρίτης γενιάς από το Ρέθυμνο της Κρήτης, καθηγήτρια γαλλικής φιλολογίας η μητέρα του, καθηγητής φυσικής αγωγής ο πατέρας του και άξιος εκπρόσωπος της κριτικής λογιοσύνης με έργο στην κριτική βιβλιογραφία, στην ιστορία του τόπου και στην καλλιτεχνική δημιουργία. Παντρεμένος με τη Σπυροδούλα Βάζου, συνάδελφο με παράλληλη και επιτυχημένη ακαδημαϊκή καριέρα, δημιούργησαν μια θαυμάσια οικογένεια με 2 χαριτωμένα παιδιά. Πτυχιούχος του τμήματός μας το 1992 και στη συνέχεια με μάστερ στην κινησιολογία από το Kansas State University και διδακτορικό στην κινησιολογία από το Πανεπιστήμιο του Ιλινόι. Με σκληρή δουλειά διέτρεξε μια 22χρονη καριέρα στο Iowa State University, όπου εξελίχθηκε σε όλες τις ακαδημαϊκές βαθμίδες. Από το 2022 υπηρετεί ως καθηγητής και πρόεδρος του Τμήματος Κινησιολογίας στο Πολιτιακό Πανεπιστήμιο του Μίσιγκαν, στη θέση του συνταξιοδοτηθέντος κορυφαίου αθλητικού ψυχολόγου Dan Good. Το τμήμα του είναι ένα από τα παλαιότερα, 124 ετών, και το μεγαλύτερο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το πρόγραμμα διδακτορικών σπουδών κατατάσσεται στις υψηλότερες θέσεις στο χώρο της κινησιολογίας. Το 2005 εξελέγει μέλος του Αμερικανικού Κολεγίου Αθλητιατρικής και το 2019 εισήχθη ως τακτικό μέλος στην Εθνική Ακαδημία Κινησιολογίας. Είναι η υψηλότερη διάκριση που απονέμεται σε ακαδημαϊκούς στον τομέα της κινησιολογίας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η έρευνά του εστιάζει σε 3 μακροχρόνια προβλήματα στον τομέα της επιστήμης της άσκησης και συγκεκριμένα. Πρώτον, στη σχέση δόσης-απόκρισης και στους υποκείμενους, γνωστικούς και νευροβιολογικούς μηχανισμούς των αντιδράσεων του διπόλου ευχαρίστηση-δυσαρέσκεια κατά την άσκηση, οδηγώντας στην ανάπτυξη της θεωρίας διτού τρόπου, dual mode theory. Δεύτερον, στα κίνητρα στη φυσική δραστηριότητα από μια μεταγνωστικιστική προσέγγιση, οδηγώντας στη διατύπωση της συναισθηματικής αναστοχαστικής θεωρίας το 2018. Και τρίτον, στην ευρωνική βάση της αίσθησης της κόπωσης κατά τη σωματική προσπάθεια που οδήγησε στην ανάπτυξη της θεωρίας της κόπωσης ως βασική συναισθηματική απόκριση το 2019. Έχει συγγράψει περισσότερα από 100 άρθρα που έχουν δημοσιευθεί σε υψηλού επίπεδου επιστημονικά περιοδικά και 35 κεφάλαια σε βιβλία. Συγγραφέας και συνσυγγραφέας 3 βιβλίων που έχουν εκδοθεί από τους εκδοτικούς οίκους Cambridge University Press, Routledge και Human Kinetics. Έχει προσκληθεί 2 φορές ως ομιλητής στις Εθνικές Ακαδημίες Επιστημών Μηχανικής και Ιατρικής των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ουάσιγκτον, DC. Ένα από τα θέματά του ήταν οι παρεμβάσεις της άσκησης στη θεραπεία της άνησης και της νόσου Alzheimer. Ήταν στην επικαιρότητα αυτές τις 2 μέρες στα μέσα ενημέρωσης. Έχει πραγματοποιήσει πληθώρα διαλέξεων, σεμιναρίων και εργαστηρίων σε περισσότερες από 35 πόλεις και 15 χώρες, προσκεκλημένος διαφόρων επιστημονικών εταιριών, όχι μόνο της ψυχολογίας της άσκησης και άθλησης, αλλά και της εφαρμοσμένης ψυχολογίας, της αθλητιατρικής
και της ψυχοπαθολογίας. Ο κύριος Εκεκάκης κατατάσσεται στις υψηλότερες θέσεις παγκοσμίως μεταξύ των ερευνητών στον τομέα των αθλητικών επιστημών, σύμφωνα με τα σύνθετα συστήματα κατάταξης. Αγαπητέ κύριε καθηγητά, αγαπητέ μου Παντελή, είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι για την ακαδημαϊκή σου διαδρομή και τη διεθνή αναγνώριση του επιστημονικού σου έργου. Σε καλωσορίζουμε στην πατρίδα και σου ευχόμαστε υγεία, οικογενειακή ευτυχία και καλή συνέχεια στο ερευνητικό, διδακτικό, διοικητικό και κοινωνικό σου έργο. Σας ευχαριστώ πολύ. Κεντρική ομιλία του καθηγητή Παντελή Εκεκάκη με τίτλο «Αθλητική επιστήμη 1983-2023. Τι έχουμε καταφέρει, τι προκλήσεις αντιμετωπίζουμε, ποια είναι δυνητικά η θέση μας στην κοινωνία». Καλή σας μέρα. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος που βρίσκομαι σε αυτή τη θέση. Το να μιλάς στους παλιούς σου δασκάλους είναι κάτι πολύ σπάνιο και πολύ μοναδικό. Ελπίζω ότι ο κύριος Κλεισούρας θα με περάσει, θα μου βάλει κανένα πεντάρι να με περάσει, γιατί είχα εφιάλτες αυτές τις μέρες γι' αυτό. Λοιπόν, θα σας μιλήσω για τα τελευταία 40 χρόνια στην εξέλιξη της επιστήμης μας από τη δική μου προοπτική. Και σαφώς άλλοι θα έχουν διαφορετική προοπτική. Εγώ θα σας πω πώς έζησα 36, αν δεν απατώμε, από τα 47 χρόνια που είμαι σε αυτό το τομέα. Πριν το κάνω αυτό, να πω ότι εγώ στη ζωή μου είχα 2 πατεράδες, που και οι 2 ήταν απόφοιτοι ΕΑΣΑ. Ο ένας είναι ο κύριος στην αριστερή φωτογραφία, που αποφοίτησε από την ΕΑΣΑ το 1955, και ο άλλος είναι ο κύριος Ζέρβας, ο ακαδημαϊκός μου πατέρας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το τι έχουμε καταφέρει. Εγώ θα προσπαθήσω να βάλω τη χρονιά 82-83 μέσα σε ένα ιστορικό πλαίσιο, δίνοντας κάποια από τα σημαντικά γεγονότα έτσι όπως τα αντιλαμβάνομαι εγώ, που μας οδήγησαν σε αυτή τη χρονολογία 82-83, όταν ανωτατοποιήθηκε η σχολή μας. Στις αρχές του 20ου, τέλη 19ου, αρχές 20ου αιώνα, είχαν αρχίσει έρευνες οι οποίες σχετίζονταν με το θέμα το οποίο πραγματεύεται η επιστήμη μας. Ωστόσο, οι έρευνες αυτές σίγουρα δεν γινόντουσαν από επιστήμονες που είχαν προέλθει από το δικό μας τον κλάδο. Για παράδειγμα, τέλη του 19ου αιώνα, ένας Ιταλός φυσιολόγος εκπώνησε αυτή την εργασία σχετικά με τη βάση της κόπωσης, ο Άντζελο Μόσο. Το 1898 έχουμε τη εργασία που θεωρείται η πρώτη εργασία στον τομέα της αθλητικής ψυχολογίας, ωστόσο και αυτή έγινε από κάποιον κοινωνικό ψυχολόγο, τον Νόρμαν Τρίπλετ. Έχουμε εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και ανεπτυγμένη έργο-φυσιολογία από τον A.V. Hill, ο οποίος ήδη το 1922 έλαβε το βραβείο Νόμπελ για μια σειρά εργασιών πάνω στη λειτουργία των μειών και την πρόσληψη οξυγόνου. Μπορούμε να πούμε ότι μέχρι σήμερα το Νόμπελ του Hill είναι το μόνο Νόμπελ που έχει δοθεί σε κάποιον ο οποίος πραγματοποίησε το κύριο έργο του στον τομέα που εντάσσεται στο χώρο της δικιάς μας επιστήμης. Αλλά η εργασία η οποία θεωρείται από τους περισσότερους ως η εναρκτήρια ιστορικά εργασία του χώρου μας ήταν μια επιδημιολογική μελέτη
που έγινε από τον επιδημιολόγο Jerry Morris και είναι η περίφημη εργασία με τους εργαζόμενους, τους οδηγούς και τους εισπράκτορες στα διόροφα λεωφορεία στη Μεγάλη Βρετανία, όπου βρήκε ότι οι εισπράκτορες οι οποίοι έπρεπε να ακολουθούν τους επιβάτες μέσα στο λεωφορείο και να ανεβαίνουν στο δεύτερο όροφο και να κατεβαίνουν, είχαν λιγότερο κίνδυνο καρδιακών επεισοδίων από τους οδηγούς οι οποίοι καθόντουσαν για ίσο χρονικό διάστημα. Το 1954 έχουμε μια ομάδα 11 ατόμων, οι περισσότεροι από τους οποίους ωστόσο πάλι ήταν φυσιολόγοι και γιατροί, οι οποίοι ιδρύουν το Αμερικάνικο Κολέγιο Αθλητιατρικής, το American College of Sports Medicine. Θέλω να σταθώ λίγο στην εργασία αυτή εδώ, ένα άρθρο του Franklin Henry, ο οποίος αισθάνθηκε την ανάγκη το 1964 να παρουσιάσει επιχειρηματολογία για το αν η επιστήμη μας, που τότε λεγόταν φυσική αγωγή, ανήκει ή δεν ανήκει σε πανεπιστημιακά ιδρύματα. Και προφανώς για να σκεφτεί να το κάνει αυτό, το 1964 υπήρχε αμφισβήτηση για το αν και κατά πόσο ο τομέας μας, η φυσική αγωγή, πρέπει να ανήκει σε πανεπιστημιακά ιδρύματα. Το 1968 έχουμε ένα απίστευτο εκδοτικό φαινόμενο, τη δημοσίευση του βιβλίου Aerobics από τον Kenneth Cooper, ο οποίος ήταν ένας γιατρός που δούλευε για την πολεμική αεροπορία των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό το βιβλίο σε διάφορες μεταφράσεις, θα ξαναλέω, το 1968 πούλησε πάνω από 30 εκατομμύρια αντίτυπα. Ο πατέρας μου είχε την πρώτη έκδοση στο σπίτι μας, στα αγγλικά, για να καταλάβετε τι φαινόμενο, γιατί φαινόμενο πρόκειται. Το 1969 κυκλοφορεί το πρώτο τεύχος του Medicine and Science in Sports and Exercise, του επίσημου περιοδικού του American College of Sports Medicine, με πρώτο εκδότη τον Bruno Balki. Πολλοί από εσάς που ασχολείστε με την εργοφυσιολογία θα έχετε πει πολλές φορές τη φράση «πρωτόκολλο Balki». Το 1975 το Αμερικάνικο Κολέγιο Αθλητιατρικής δημοσιεύει την πρώτη έκδοση των συστάσεων για το πώς μετράμε και το πώς συνταγογραφούμε την άσκηση. Αυτό το βιβλίο τώρα βρίσκεται στην 11η έκδοση. Υπάρχουν τακτικές επανεκδόσεις κάθε 3 με 5 χρόνια. Το 1978 έχουμε την πρώτη μεγάλη δημοσίευση επιδημιολογικής μελέτης στις Ηνωμένες Πολιτείες με την εξέταση των επιπέδων φυσικής δραστηριότητας των αποφύτων του Harvard από τον επιδημιολόγο Ralph Paffenbarger, όπου φυσικά δείχνει ότι οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν περισσότερη φυσική δραστηριότητα έχουν σημαντικά χαμηλότερο κίνδυνο καρδιακών επεισοδίων. Και θέλω να κάνω πάλι μία μικρή παύση εδώ. Ίσως κάποιοι από εσάς να έχετε ακούσει για την περίφημη μελέτη της πόλης Framingham στη Μασαχουσέτη. Έχω βάλει και μια φωτογραφία του δημαρχείου της πόλης για να δείτε την έντονη ελληνική επιρροή στην αρχιτεκτονική. Η μελέτη λοιπόν αυτή είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα, θα μπορούσε να πει κανείς μοναδική, γιατί οι περισσότεροι κάτοικοι της πόλης του Φρέμιγχαμ δέχθηκαν να συμμετέχουν σε αυτή την εργασία, σκοπός της οποίας ήταν να αποκαλύψει τους παράγοντες κινδύνου, αρχικά για καρδιακές παθήσεις, και από ένα σημείο και μετά, νομίζω τη δεκαετία του 80, άρχισαν να ασχολούνται και με την άνοια και το Alzheimer. Φέτος η μελέτη αυτή γιορτάζει 75 χρόνια. Η ίδια μελέτη. Είναι ακόμα εν εξελίξη. Θέλω να σταθώ λοιπόν σε αυτή την εργασία, σε αυτή τη δημοσίευση, το 1979, διότι η δημοσίευση αυτή λέει ότι η έλλειψη φυσικής δραστηριότητας μάλλον δεν έχει και πάρα πολλά να κάνει με τις καρδιοπάθειες, και αν αποδειχθεί ότι κάτι έχει να κάνει, σίγουρα η σημασία θα είναι πολύ
ισχνότερη από τη σημασία, για παράδειγμα, του καπνίσματος ή της παχυσαρκίας ή της υπέρτασης. Το 1979. Σε αυτό το σημείο βρισκόταν η επιστήμη της φυσικής δραστηριότητας όταν ανωτατοποιήθηκε το ΤΕΦΑ. Υπήρχε ακόμα η αμφισβήτηση. Μπορεί η φυσική δραστηριότητα να σχετίζεται με την υγεία? Κάποιοι λέγανε ναι, κάποιοι λέγανε όχι. Τόσο πρόσφατη είναι η εξέλιξη των πραγμάτων και τόσο σύντομη είναι η ιστορία. Σε αυτό το χρονικό σημείο, λοιπόν, δύο φωτισμένοι δάσκαλοι μας έρχονται από την Αμερική. Ο κύριος Κλεισούρας, με σπουδές στο Springfield College και αργότερα καθηγητική εμπειρία στο McGill του Καναδά, ένα από τα κορυφαία πανεπιστήμια του Καναδά, και ο κύριος Ζέρβας από το Boston University. Και κουβαλάνε μαζί τους βαριές αποσκευές. Ο κύριος Κλεισούρας είχε σπουδάσει με διάφορους δασκάλους, αλλά ξεχωρίζω τον Πίτερ Κάρποβιτς, μία σημαίνουσα προσωπικότητα, ένας από τους 11 ιδρυτές του American College of Sports Medicine, των αρχικών 11, και ο κύριος Ζέρβας σπούδασε με τον Λεν Τσαϊκόφσκι, ο οποίος, παρακαλώ, είναι ακόμα ενεργός και ακόμα παράγει δημοσιεύσεις και έρευνες. Και καλά να είναι. Είπα ότι ήταν φωτισμένοι δάσκαλοι. Και όχι μόνο μας έδωσαν καταπληκτικές διαλέξεις τότε, όταν ακόμα τα πράγματα ήταν, ξαναλέω, σε ένα πρώιμο στάδιο, αλλά μας έδωσαν και εξαιρετικά βιβλία, μας έδωσαν και εργαστήρια, τα οποία λίγα είχαν να ζηλέψουν από τα αντίστοιχα βιβλία και τα αντίστοιχα εργαστήρια που οι συνάδελφοί μου είχαν στην Αμερική ή στον υπόλοιπο δυτικό κόσμο. Εγώ μπήκα στο ΤΕΦΑ το 1987. Το 1987, λίγα χρόνια δηλαδή μετά από την ανωτατοποίηση, τα πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν και αρχίζουν πλέον να αλλάζουν με γρήγορο ρυθμό. Το 1987 έχουμε μία δημοσίευση, μιας από τις πρώτες μετααναλύσεις, που χρησιμοποιεί τον όρο αιτιακή σχέση. Ότι πλέον θεωρούσαν οι ερευνητές ότι πληρούνται όλες οι προϋποθέσεις για να ισχυριστούμε ότι η σχέση μεταξύ φυσικής δραστηριότητας και υγείας δεν είναι απλή συσχέτιση, αλλά υπάρχει αιτιακή σχέση. Αυτός ο όρος είναι πολύ σημαντικός, όπως καταλαβαίνετε. Το 1992 έχουμε την πρώτη δημοσίευση από την Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία πάνω στο θέμα της άσκησης και εισάγεται ένας νέος σημαντικός όρος, που είναι ο όρος ανεξάρτητος παράγοντας προαγωγής της υγείας. Ανεξάρτητος θα πει ότι μέχρι τότε πολλοί φαντάζονταν ότι αν ωφελεί η άσκηση, ωφελεί επειδή μειώνει την παχυσαρκία. Και είναι η μείωση της παχυσαρκίας αυτή η οποία φέρνει τα θετικά για την υγεία. Ανεξάρτητη επίδραση θα πει ότι ακόμα και αν έχουμε ελέγξει άλλους προδιαθεσικούς παράγοντες, η φυσική δραστηριότητα έχει μία ανεξάρτητη θετική επίδραση στην υγεία, πέρα και πάνω από οτιδήποτε άλλο. Το 1994 γίνεται, κατά τη δική μου την εκτίμηση, μία τεράστια στροφή. Εγώ τη χαρακτηρίζω στους φοιτητές μου ως την σύγχρονη επανάσταση στην επιστήμη της άσκησης. Και συνοψίζεται αυτή η επανάσταση σε αυτό το γράφημα. Το γράφημα παρουσιάζει τρεις υποθετικούς ανθρώπους, τον Α, τον Β και τον Γ, και στον κάθετο άξονα μας δείχνει την ωφέλεια για την υγεία. Και βλέπουμε ότι αν αυξήσουμε στον ίδιο βαθμό τη φυσική δραστηριότητα στον Α, τον Β και τον Γ, αυτός ο οποίος θα ωφεληθεί περισσότερο είναι ο Α, αυτός ο οποίος ξεκινάει δηλαδή από το χαμηλότερο επίπεδο φυσικής δραστηριότητας. Αυτό το γράφημα λοιπόν δίνει μία νέα ατζέντα για το χώρο μας. Πού πρέπει να εστιάσουμε? Πρέπει να εστιάσουμε στα λιγότερο δραστήρια ποσοστά του πληθυσμού.
Εάν εστιάσουμε δηλαδή στο να καταφέρουμε να πείσουμε αυτούς οι οποίοι είναι μόνιμα στον καναπέ να σηκωθούν από τον καναπέ, τότε οι κοινωνίες θα έχουν το μεγαλύτερο συγκριτικά όφελος για την προαγωγή της υγείας. Με άλλα λόγια, με αυτό το γράφημα αλλάζει όλο το μοντέλο πάνω στο οποίο στηριζόταν η επιστήμη μας. Μέχρι τότε, αυτό που λέγαμε στο μέσο άνθρωπο είναι αυτό που βλέπετε στην εικόνα, ότι θα έπρεπε να είναι αθλητές. Θα πρέπει να φοράνε φόρμες και αθλητικά παπούτσια, θα πρέπει να έχουν ένα προπονητικό πρόγραμμα και να βρίσκονται σε προπόνηση, σκοπός της οποίας είναι να βελτιώσει τη φυσική τους κατάσταση και αν βελτιωθεί η φυσική κατάσταση, θα βελτιωθεί και η υγεία τους. Από το 1994 και μετά περνάμε σε αυτό το μοντέλο, όπου πλέον το κύριο μας μήνυμα είναι ότι θέλουμε να προάγουμε τη φυσική δραστηριότητα σαν ένα απόσπαστο κομμάτι της καθημερινής ζωής. Δεν μπορώ να περιγράψω επαρκώς το πόσο σημαντική ήταν αυτή η αλλαγή, η οποία δεν ήταν εύκολη βέβαια και ούτε ήταν αποδεκτή από όλους. Το 1995 έχουμε μια ιστορική συνεργασία του Αμερικάνικου Κολεγίου Αθλητιατρικής και του Κέντρου για την πρόληψη και τον έλεγχο των ασθενειών. Και έχουμε τη δημοσίευση σε ένα από τα σημαντικότερα ιατρικά περιοδικά συστάσεων προς το γενικό πληθυσμό για την προαγωγή της δημόσιας υγείας. Και από εκεί ξεκινάει το μήνυμα 30 λεπτά μέσης έντασης, φυσική δραστηριότητα, τις περισσότερες και κατά προτίμηση όλες τις ημέρες της εβδομάδας. Το 1996 ο Γενικός Ιατρός, ο Αρχίατρος θα μπορούσαμε να πούμε των Ηνωμένων Πολιτειών, η κυρία Ντόνα Σελέιλα που βλέπετε δεύτερη στη φωτογραφία, παρουσιάζει στον Πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών και το Κογκρέσο έναν τόμο, ο οποίος πήρε 10 χρόνια να αναπτυχθεί και που καλύπτει όλη τη βιβλιογραφία για τις θετικές επιδράσεις της άσκησης και της φυσικής δραστηριότητας σε όλους τους σημαντικούς τομείς της υγείας. Το 2001 οι Βρετανοί ξεκινάνε ένα πρόγραμμα σε όλη τη χώρα, το οποίο ονομάστηκε είτε Exercise Referral Schemes, δηλαδή παραπομπή για άσκηση ή άσκηση βάσει συνταγής, όπου η κυβέρνηση νοικιάζει γυμναστήρια σε όλη τη χώρα, ούτως ώστε ο κάθε γιατρός να μπορεί να δίνει μία συνταγή στον ασθενή και να πηγαίνει στο τοπικό γυμναστήριο, πληρώνοντας είτε τίποτα ή μία λίρα, να δίνει τη συνταγή που έχει λάβει από τον γιατρό και να λαμβάνει ένα πρόγραμμα άσκησης από ειδικευμένους επαγγελματίες του χώρου, συνήθως με κάποιο μεταπτυχιακό δίπλωμα, και να κάνει άσκηση για πρόληψη και προαγωγή της υγείας. Το 2003 ακολουθούν οι Σουηδοί, οι οποίοι αναπτύσσουν το δικό τους μοντέλο. Το μοντέλο αυτό πολύ γρήγορα εξάγεται σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Δημιουργείται ένα δίκτυο το οποίο λέγεται το European Physical Activity on Prescription δίκτυο. Το 2004 οι Βρετανοί βγάζουν τις δικές τους συστάσεις για τη φυσική δραστηριότητα προς το κοινό. Το 2007 δημιουργείται το Exercises Medicine, το οποίο τώρα υπάρχει και στην Ελλάδα, το ελληνικό κεφάλαιο. Το 2008 για πρώτη φορά έχουμε ομοσπονδιακές συστάσεις προς τον πληθυσμό από την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών. Συγκρίνεται, για παράδειγμα, ότι οι πρώτες συστάσεις για τη διατροφή είχαν βγει στις αρχές της δεκαετίας του 40, ενώ οι πρώτες συστάσεις για την προαγωγή της φυσικής δραστηριότητας βγαίνουν το 2008. Το 2010 έχουμε τις πρώτες επίσημες συστάσεις από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Το 2011 έχουμε συστάσεις στη Δανία. Έχουμε ένα πρόγραμμα για άσκηση βάση συνταγής στη Γερμανία. Το 2016 οι Γερμανοί αναπτύσσουν τις δικές τους συστάσεις. Το 2017 οι Γάλλοι. Το 2018 οι Αμερικάνοι βγάζουν τη δεύτερη πλέον έκδοση που μας φέρνει μια νέα ιδέα που είναι το κάθε λεπτό μετράει. Αν θυμάστε, πριν από αυτό λέγαμε
η φυσική δραστηριότητα πρέπει να είναι τουλάχιστον 10 λεπτά, 8 λεπτά κτλ. Καταργούνται όλα αυτά και πάμε στο κάθε λεπτό μετράει. Και για μένα η αποκορύφωση έρχεται το 2018. Άλλοι μπορούν να διαφωνούν, αλλά για μένα αυτή είναι η μεγαλύτερη επιτυχία. Είναι από την Αμερικάνικη Καρδιολογική Εταιρεία, είναι μια σύσταση προς όλους τους γιατρούς και λέει ότι κάθε φορά που οποιοσδήποτε γιατρός θα συναντάται με κάποιον ασθενή, θα πρέπει να ρωτάει για τη φυσική δραστηριότητα και αν ο ασθενής δηλώσει ότι κάνει λιγότερη από το ποσό της φυσικής δραστηριότητας που συνιστούμε, θα πρέπει ο γιατρός να δίνει συμβουλές για την αύξηση της φυσικής δραστηριότητας. Βλέπουμε δηλαδή ότι από το 1979, που στην ιατρική βιβλιογραφία υπάρχει η δήλωση μπορεί η φυσική δραστηριότητα να σχετίζεται, μπορεί και να μην σχετίζεται, φτάνουμε σε ένα εξαιρετικά σύντομο χρονικό διάστημα το 2018, η Αμερικάνικη Καρδιολογική Εταιρεία να λέει σε όλους τους γιατρούς πρέπει να ρωτάτε σε κάθε συνάντηση και να δίνετε συμβουλές για αύξηση της φυσικής δραστηριότητας σε κάθε συνάντηση. Η ταχύτητα των εξελίξεων είναι απίστευτη και λέει πάρα πολλά για το πόση έρευνα και τι ποιότητας έρευνα παρήχθηκε μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτή είναι μία από τις αγαπημένες μου δημοσιεύσεις και εικόνες. Ο τίτλος είναι «Η άσκηση είναι το πραγματικό πολυχάπι». Πολυχάπι είναι ένα όνειρο της βιομηχανίας, της φάρμακοβιομηχανίας, να βγάλουμε κάποια στιγμή ένα χάπι, θα το παίρνουν όλοι και θα τους κρατάει υγιείς. Και το άρθρο λέει ότι στην πραγματικότητα υπάρχει το πολυχάπι και το πολυχάπι λέγεται άσκηση. Και έχουμε αυτές τις εικόνες οι οποίες συνοψίζουν τις ευεργετικές επιπτώσεις της άσκησης κυριολεκτικά σε κάθε σύστημα του οργανισμού. Η δε έρευνα η οποία βρίσκεται κάτω από το κάθε βελάκι που βλέπετε είναι εξαιρετικής ποιότητας. Κάποιοι συνάδελφοι στην Αγγλία είχαν την υπομονή το 2012 και μέτρησαν ότι η σύσταση για άσκηση περιέχεται συνολικά σε 39 συστάσεις για κλινική πρακτική σε διάφορες χώρες. Για παράδειγμα, για την πρόληψη και τη θεραπεία του διαβήτη, της υπέρτασης, των καρδιοπαθειών, της κατάθλιψης κλπ. 39. Η άσκηση ουσιαστικά μετατρέπεται σε ένα πολιτισμικό φαινόμενο. Και αρχίζουμε και βλέπουμε εξώφυλλα σε περιοδικά, αρχίζουμε και βλέπουμε πλέον άρθρα σχεδόν σε καθημερινή βάση στις εφημερίδες για τις τελευταίες έρευνες και έχουμε φτάσει σε σημείο πλέον να χάσουμε και την ευαισθησία μας. Δεν είναι δύσκολο να εντυπωσιαστούμε πια. Για παράδειγμα, βλέπουμε άρθρα που λένε ότι έχουμε ενδείξεις ότι η άσκηση πλέον καθυστερεί την ανάπτυξη καρκινικών όγκων και δεν πολύ εντυπωσιαζόμαστε. Βλέπουμε δημοσιεύσεις που μας λένε ότι η άσκηση είναι η μόνη παρέμβαση για την οποία υπάρχουν σοβαρές ενδείξεις ότι μπορεί να καθυστερήσει την ανάπτυξη της άνοιας και του Αλτσχάιμερ και δεν εντυπωσιαζόμαστε. Έχουμε φτάσει πλέον σε αυτό το σημείο. Το Υπουργείο Παιδείας των ΗΠΑ συλλέγει στοιχεία από όλη τη χώρα για το πώς οι φοιτητές επιλέγουν να σπουδάσουν τι. Και τα στοιχεία αυτά ξεκίνησαν από το 1970. Θα δείτε λοιπόν σε αυτόν τον πίνακα ότι το πεδίο με τη μεγαλύτερη ανάπτυξη είναι υπολογιστές, όπου την τελευταία 50ετία είχαμε μια αύξηση 4.392%, αλλά δεύτερο πεδίο σε ανάπτυξη τα τελευταία 50 χρόνια ήταν το δικό μας πεδίο, με ένα αριθμό ανάπτυξης 3.349%. Το γράφημα αυτό δείχνει την εξέλιξη στον αριθμό των φοιτητών στο δικό μου τμήμα. Το 1992 το τμήμα είχε 250 φοιτητές. Τώρα είμαστε στους 1.500 φοιτητές και είμαστε το δεύτερο μεγαλύτερο τμήμα σε ένα από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια της Αμερικής. Η πρόβλεψη είναι ότι στα επόμενα 10 χρόνια το τμήμα κινησιολογίας θα γίνει το μεγαλύτερο πρόγραμμα.
Αυτά τα δεδομένα δεν είναι μόνο στο δικό μου πανεπιστήμιο. Είναι σε όλα τα μεγάλα πανεπιστήμια. Έχουμε φτάσει δηλαδή σε σημείο να λέμε ότι η επιστήμη της άσκησης, η κινησιολογία, είναι πλέον το πολυπληθέστερο πρόγραμμα στα μεγάλα πανεπιστήμια. Αυτό είναι άλλη μια μεγάλη κατάκτηση και είναι ασύλληπτο. Αλλά πρέπει να γυρίσουμε σελίδα. Να δούμε για τις προκλήσεις. Έχω επιλέξει 4. Και ξαναλέω ότι αυτά είναι σύμφωνα με τη δική μου οπτική. Το πρώτο πρόβλημα είναι η έλλειψη διεπιστημονικότητας. Μας αρέσει να λέμε ο ένας τον άλλο ότι η διεπιστημονικότητα είναι αυτό το οποίο μας χαρακτηρίζει ως τομέα. Γιατί εμείς υποτίθεται ότι μελετάμε ένα φαινόμενο που είναι η ανθρώπινη κίνηση και το μελετάμε από διαφορετικές σκοπιές και μπορούμε να μιλάμε ο ένας τον άλλο. Και στην πραγματικότητα δυστυχώς, παρόλο που μας αρέσει να το λέμε, αυτό δεν το έχουμε καταφέρει. Εξακολουθούμε να είμαστε θύματα του Καρτέσιου. Εξακολουθούμε να αντιμετωπίζουμε το ανθρώπινο σώμα και την ανθρώπινη κίνηση ως μοιρασμένη από το λαιμό και πάνω και από το λαιμό και κάτω. Μία από τις δασκάλες του κυρίου Καρτερολιώτη, η Νταϊάν Γκίλ, έγραψε ότι ουσιαστικά η ενοποιημένη μελέτη της ανθρώπινης κίνησης είναι είδος υποεξαφάνιση. Αυτό είναι πρόβλημα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Συστάσεις προς τον πληθυσμό και συστάσεις προς τους επαγγελματίες υγείας για το είδος και το ποσό της άσκησης το οποίο συστήνουν προς τους ανθρώπους. Στην 11η έκδοση των συστάσεων του SESM εξακολουθούμε, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα που συμβαίνει από το 1975, εξακολουθούμε να έχουμε ένα κεφάλαιο για τις συστάσεις, το οποίο γράφεται από εργοφυσιολόγους και αθλίατρους, και ένα κεφάλαιο για την ψυχολογία, χώρια. Δεν υπάρχουν αναφορές από το ένα στο άλλο. Και οι δύο ομάδες που αναπτύσσουν αυτά τα δύο κεφάλαια είναι ανεξάρτητες, δεν μιλάνε μεταξύ τους. Τα κεφάλαια αναπτύσσονται χωρίς συνεννόηση. Το 2006, στην 7η έκδοση, για ένα σύντομο διάστημα, το ECSM, η ομάδα που ανέπτυξε το βιβλίο, έγραψε το εξής: ότι η πιο πετυχημένη συνταγή για την άσκηση είναι αυτή που καταφέρνει να επιφέρει αλλαγή στη συμπεριφορά. Να το ξαναπώ. Η πιο πετυχημένη συνταγή για την άσκηση είναι αυτή που καταφέρνει να επιφέρει αλλαγή στη συμπεριφορά. Όταν το διαβάζεις, φαίνεται προφανές. Τι νομίζετε ότι έγινε? Η επόμενη ομάδα εργασίας που ανέλαβε να κάνει την επόμενη έκδοση το είδε και αμέσως το διέγραψε. Και αυτή τη στιγμή, ξαναλέω, δεν έχουμε καμία αναφορά που να προσπαθεί να γεφυρώσει το ποσό της άσκησης το οποίο συνιστούμε με την ανθρώπινη συμπεριφορά. Ενώ ξέρουμε για πολλές δεκαετίες, για παράδειγμα, ότι αν συνταγογραφήσουμε ιδιαίτερα υψηλότερη ένταση άσκησης, ένα μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων θα εγκαταλείψει το πρόγραμμα. Αυτό το ξέρουμε δεκαετίες τώρα. Άρα σαφέστατα υπάρχει μια φυσική γεφύρωση μεταξύ της συνταγής και της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Αυτό όμως δεν θα το βρείτε μέσα στο βιβλίο. Αυτό που βλέπετε είναι η δεύτερη έκδοση των συστάσεων προς τον γενικό πληθυσμό από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Είναι 2 σελίδες γεμάτες αριθμούς. Και αυτό το οποίο σκέφτομαι είναι, η μητέρα μου είναι 84 ετών. Υπάρχει περίπτωση η μητέρα μου να αποστηθήσει 2 σελίδες αριθμών για το πώς η φυσική δραστηριότητα πρέπει να κάνει? Γιατί έγινε αυτό? Διότι οι συστάσεις αυτές αναπτύχθηκαν από επιδημιολόγους, χωρίς να ζητηθεί η γνώμη των ειδικών της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Δεν υπήρχε ένας ειδικός να τους εξηγήσει το πώς θα πρέπει να διατυπώνονται οι συστάσεις προς το γενικό πληθυσμό. Και καταλήγουμε να μην μπορούμε να βάλουμε το ποια είναι η σύσταση
μέσα σε μία απλή πρόταση, την οποία να μπορεί να την καταλάβει ο μέσος άνθρωπος. Το δεύτερο παράπονο μου. Δεν έχουμε αλλάξει τα ποσοστά φυσικής δραστηριότητας. Δηλαδή, με άλλα λόγια, θα μπορούσε να πει κανείς ότι η κατάσταση του χώρου μας μπορεί να περιγραφεί σαν ένα yin-yang. Από τη μία πλευρά έχουμε εκπληκτικές ανακαλύψεις για τις επιδράσεις της άσκησης στην υγεία κατά τα τελευταία 70 χρόνια και από την άλλη, δυστυχώς, έχουμε μια εξίσου εκπληκτική απουσία ενδείξεων ότι αυτές οι καταπληκτικές ανακαλύψεις έχουν αλλάξει τη συμπεριφορά του κόσμου. Δεν έχουμε δηλαδή καταφέρει να κάνουμε τη μετάφραση από την επιστήμη στην αλλαγή της συμπεριφοράς. Πριν από κάθε Ολυμπιακούς Αγώνες υπάρχει ένα επιστημονικό συνέδριο, το οποίο ξεκίνησε πριν από τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου. Μαζεύονται όλοι οι ειδικοί και προσπαθούν να συνοψίσουν το ποια είναι η κατάσταση στο θέμα της προαγωγής φυσικής δραστηριότητας. Το 2021, ούτε λίγο ούτε πολύ, γράψανε ότι δεν έχουμε κάνει καμία πρόοδο. Ένας κύριος ο οποίος δουλεύει για τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας χρησιμοποίησε τον όρο αποτυχία. Έχουμε αποτύχει. Και μάλιστα τονίζει ότι ο λόγος που έχουμε αποτύχει δεν είναι ότι δεν εκτιμούμε τα ωφέλη της άσκησης για την υγεία και δεν είναι ότι δεν έχουμε προσπαθήσει. Άρα ποιος είναι ο λόγος που έχουμε αποτύχει? Είναι ότι δεν ξέρουμε ακόμα πώς να αλλάξουμε την ανθρώπινη συμπεριφορά. Αυτή είναι μια μεγάλη μεταανάλυση, δημοσιεύτηκε το 2020, που δείχνει ένα τομέα αλλαγής συμπεριφοράς που πιστεύουμε ότι είμαστε οι καλύτεροι σε αυτό το τομέα, που είναι η αλλαγή συμπεριφοράς ένας προς ένα. Όχι δηλαδή να μιλάμε στον πληθυσμό γενικά, αλλά να μιλάμε ατομικά και να παρεμβαίνουμε σε ατομικό επίπεδο. Πιστεύουμε ότι αυτό το έχουμε μελετήσει διεξοδικότερα και άρα είμαστε καλύτεροι. Αν ξέρετε να διαβάζετε αποτελέσματα μετααναλύσεων, σας λέω ότι το effect size ήταν 0,0. Στην Ευρώπη έχουμε τα γνωστά δεδομένα τα οποία συλλέγονται σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες κάθε 5 χρόνια. Πόσο συχνά ασκείς ή κάνεις αθλητισμό? Η Ελλάδα δεύτερη στη λίστα, όπως συνήθως, καμιά φορά είμαστε και πρώτοι. Ας είναι καλά οι Πορτογάλοι. 68% των Ελλήνων απαντούν ποτέ. Η δεύτερη ερώτηση, πόσο συχνά κάνεις άλλες φυσικές δραστηριότητες, όπως ποδηλασία για μετακίνηση, χορό, κυπουρική? Η Ελλάδα είναι νούμερο 2. 53% των Ελλήνων απαντούν ποτέ. Γιατί πιστεύω εγώ ότι έχουμε αποτύχει τόσο πολύ στην προαγωγή της φυσικής δραστηριότητας? Γιατί έχουμε κολλήσει σε αυτό που ονομάζω το μοντέλο της κοινής λογικής. Δηλαδή, ποιο είναι το μοντέλο της κοινής λογικής? Προσπαθούμε να προωθήσουμε τη φυσική δραστηριότητα αποκλειστικά και μόνο με βάση το επιχείρημα ότι πρέπει να το κάνεις για να βοηθήσεις την υγεία σου. Αυτό το επιχείρημα βασίζεται πάνω σε μία υπόθεση. Και η υπόθεση αυτή είναι η θεμελιώδης υπόθεση όλων των παρεμβάσεων στον χώρο της δημόσιας υγείας. Είναι η υπόθεση της λογικής. Δηλαδή φανταζόμαστε ότι ποιος άνθρωπος θα άκουγε ότι υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει την υγεία σου και να μην το κάνει? Άρα πώς θα προωθήσουμε τη φυσική δραστηριότητα? Με το να επαναλαμβάνουμε ξανά και ξανά και ξανά για δεκαετίες ακριβώς το ίδιο μήνυμα. Το μήνυμα είναι, αν κάνεις άσκηση θα βελτιωθεί η υγεία σου. Και όταν δεν βλέπουμε καμία πρόοδο, απορούμε. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε, αλλά δεν μπορούμε και να ξεκολλήσουμε. Και το μόνο που κάνουμε είναι να επαναλαμβάνουμε το ίδιο μήνυμα ξανά και ξανά, ελπίζοντας ότι την επόμενη φορά θα δούμε κάτι το διαφορετικό. Εδώ βλέπετε μία από τις πολλές καμπάνιες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και θα δείτε το πώς προσπαθούμε να αλλάξουμε τη συμπεριφορά του κόσμου. Με το να τους δίνουμε όσο το δυνατόν περισσότερες και εντυπωσιακότερες πληροφορίες, νούμερα, ποσοστά, θεωρώντας ότι οι άνθρωποι σαν λογικά όντα θα ενδιαφέρονται, θα τα αποστηθήσουν και όταν θα είναι στον καναπέ
και πρέπει να αποφασίσουν τι θα κάνουν για την επόμενη ώρα, ανακαλούν αυτές τις πληροφορίες, τις χρησιμοποιούν και κάνουν το σωστό. Αποδεικνύεται ότι αυτή η υπόθεση της λογικής δυστυχώς μας έχει παραπλανήσει. Εδώ είναι 2 εργασίες από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η μία εργασία βρίσκει ότι 97% των ενηλίκων θεωρούν ότι η έλλειψη φυσικής δραστηριότητας είναι παράγοντας κινδύνου για την υγεία. Η δεύτερη εργασία δείχνει ότι 97% των ενηλίκων δεν κάνουν το συνιστόμενο ελάχιστο ποσό φυσικής δραστηριότητας. Αυτό είναι από την Αγγλία. Ίδιο μοτίβο. 89% των ανδρών, 99% των γυναικών πιστεύουν ότι η φυσική δραστηριότητα αποφέρει σημαντικά ωφέλη για την υγεία. Αλλά όταν τους φορέσεις ένα επιταχυνσιόμετρο για μια εβδομάδα, 94% των ανδρών, 96% των γυναικών δεν κάνουν το ελάχιστο συνιστόμενο ποσό φυσικής δραστηριότητας. Αυτή η αντίθεση είναι η ισχυρότερη που υπάρχει στη βιβλιογραφία. Για παράδειγμα, οι γυναίκες δηλώνουν ότι ξέρουν ότι πρέπει να κάνουν τακτικούς ελέγχους για καρκίνο του στήθους, αλλά ένα ποσοστό δεν κάνει. Οι άντρες ξέρουν ότι πρέπει να κάνουν τακτικούς ελέγχους για καρκίνο του παχαίου εντέρου, αλλά ένα ποσοστό δεν κάνει. Σε καμία όμως άλλη περίπτωση δεν βλέπουμε αυτό, δηλαδή πλήρη αναγνώριση ότι υπάρχει όφελος και πλήρη άρνηση το να το κάνουν. Και φτάνουμε για πρώτη φορά το 2012, οι ηθήνοντες του χώρου μας αναγνωρίζουν επίσημα, ανοιχτά, ότι η στρατηγική του να προσπαθούμε να προάγουμε τη φυσική δραστηριότητα με βάση το επιχείρημα «κάντο γιατί είναι υγιεινό» δεν δουλεύει. Και αρχίζουμε να βλέπουμε, όχι από μας, αλλά από την καρδιολογική εταιρεία, μία νέα προσέγγιση. Και η νέα προσέγγιση είναι δεν χρησιμοποιούμε πια επιχειρήματα, δεν χρησιμοποιούμε πια λογική, δεν χρησιμοποιούμε καν λέξεις, αλλά χρησιμοποιούμε εικόνες οι οποίες σχετίζουν τη φυσική δραστηριότητα με χαμόγελο. Και η ελπίδα είναι ένας νέος διαφορετικός μηχανισμός, ότι αν κάποιος μεγαλώνει όλη του τη ζωή και αυτό που βλέπει στο περιβάλλον του είναι η συσχέτιση φυσικής δραστηριότητας χαμόγελο, φυσική δραστηριότητα χαμόγελο, θα αρχίσει να πιστεύει ότι η φυσική δραστηριότητα είναι κάτι το ευχάριστο, κάτι το οποίο παρέχει διασκέδαση και ευχαρίστηση. Το τρίτο μου παράπονο είναι αλλαγή στην κλινική πρακτική. Έχουμε επιφέρει αλλαγή στην κλινική πρακτική. Από το 1992 και μετά η ιατρική υποτίθεται ότι διεξάγεται με βάση ερευνητικά δεδομένα. Και το λέμε αυτό evidence-based medicine, evidence-based practice. Έτσι. Ποια είναι η διαδικασία που προβλέπει αυτό το μοντέλο? Η διαδικασία είναι ότι πρέπει να παραχθούν κάποια ερευνητικά δεδομένα τα οποία δίνουν υποσχέσεις για το μέλλον. Μετά έχουμε τυχεοποιημένες κλινικές δοκιμές, κατά προτίμηση μεγάλες, με πολλούς συμμετέχοντες. Μετά μαζεύουμε κάμποσες τέτοιες τυχεοποιημένες κλινικές δοκιμές και τις συνοψίζουμε σε μία μεταανάλυση, ή 2 ή 3, και κάποια στιγμή οι έγκυροι επιστημονικοί οργανισμοί κάθονται και αναπτύσσουν συστάσεις για το πώς θα πρέπει να είναι η κλινική πρακτική. Και μετά αλλάζει η κλινική πρακτική. Εμείς έχουμε κάνει τα βήματα 1, 2, 3, 4 άψογα, πολύ καλά. Έχουμε παράξει δηλαδή τυχεοποιημένες κλινικές δοκιμές, έχουμε παράξει μετααναλύσεις, έχουμε παράξει συστάσεις για την κλινική πρακτική και η κλινική πρακτική δεν έχει αλλάξει. Γιατί δεν έχει αλλάξει? Υπάρχουν πολλοί λόγοι, αλλά θέλω να τονίσω έναν. Φανταστείτε ότι υπάρχει ένας τομέας στον οποίο εδώ και 50 ή 100 χρόνια επικρατούν αγωγές οι οποίες είναι κερδοφόρες. Για παράδειγμα, η φαρμακοαγωγή ή οι εγχειρήσεις ή συσκευές. Φανταστείτε ότι σε αυτό το χώρο εισέρχεται κάποιος νέος και ο νέος αυτός λέγεται άσκηση. Τι πιστεύετε ότι θα κάνουν οι παράγοντες αυτοί οι οποίοι μοιραζόντουσαν αυτή την πίτα για τα προηγούμενα 50 ή 100 χρόνια? Θα πούνε «Α, τι ωραία, υπάρχει μία νέα παρέμβαση
η οποία είναι εξίσου αποδοτική και η οποία είναι δωρεάν και η οποία δεν έχει αρνητικές παρενέργειες, ή θα συμβεί κάτι άλλο? Ας πάρουμε το παράδειγμα της κατάθλιψης που τυχαίνει να γνωρίζω. 41 τυχεοποιημένες κλινικές δοκιμές στην τελευταία μεταανάλυση στο θέμα της κατάθλιψης, με effect size 1, το οποίο είναι τεράστιο. Σύγκριση, για παράδειγμα, τα αντικαταθλιπτικά έχουν effect size 0,34. Οι Άγγλοι, πρώτα απ' όλους, σε όλο τον κόσμο, περιλαμβάνουν την άσκηση στις συστάσεις για κλινική πρακτική. Δηλαδή, κάθε γιατρός στην Αγγλία, όταν δέχεται έναν ασθενή ο οποίος παραπονιέται για συμπτώματα κατάθλιψης, πρέπει να του παρουσιάζει την άσκηση ως μία από τις πιθανότητες από τις οποίες έχει να επιλέξει. Αυτό ξεκίνησε το 2004 κάπως διστακτικά, αλλά έγινε πολύ ισχυρότερη η σύσταση το 2010. Το ακολουθούν οι Βρετανοί γιατροί? Όχι. Το ακολουθούν οι γιατροί σε άλλες χώρες, για παράδειγμα στην Ολλανδία, που επίσης έχουν συστάσεις? Όχι. Σχεδόν δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι κάποιος γιατρός αναφέρει άσκηση για την αντιμετώπιση κατάθλιψης. Αντιθέτως, αρχίζεις να βλέπεις καμπάνιες κατά της άσκησης. Αυτό το φαινόμενο δεν το έχουμε ξαναδεί, είναι καινούριο. Και είναι σοκαριστικό. Βλέπεις, για παράδειγμα, σε περιοδικά τα οποία λαμβάνουν όλοι οι γιατροί στο Ηνωμένο Βασίλειο, ισχυρισμούς ότι η άσκηση είναι άχρηστη, να μην την προτείνεται, ή ότι η άσκηση μπορεί να κάνει και κακό, χωρίς καμία ερευνητική απόδειξη. Ξαναλέω, αυτά είναι νέα φαινόμενα, τα οποία δεν τα έχουμε αντιμετωπίσει, δεν τα έχουμε σκεφτεί. Βλέπουμε εδώ πέρα έναν κύριο συνάδελφο ψυχίατρο, Έλληνα, ο οποίος γράφει ξανά και ξανά και ξανά ότι δεν υπάρχουν καν αποδείξεις. Δηλαδή, οι 41 τυχεοποιημένες κλινικές δοκιμές που σας έδειξα δεν υπάρχουν καν. Βλέπουμε εδώ πέρα γιατρούς στη Βρετανία να λένε, να γράφουν στο British Medical Journal ότι αν είστε γιατρός μην προτείνετε άσκηση. Στη Σκωτία μην προτείνετε άσκηση. Ξαναλέω ότι είναι καινούρια νερά αυτά. Δεν τα έχουμε αντιμετωπίσει στο παρελθόν. Το τέταρτο παραπονό μου και τελευταίο είναι το θέμα της επαναληψιμότητας των επιστημονικών ευρημάτων. Τι εννοούμε με αυτό? Το 2005 ο Γιάννης Ιωαννίδης, που νομίζω τότε ήταν ακόμα στα Γιάννενα, αλλά έκτοτε μεταφέρθηκε στο Στάνφορντ, δημοσιεύει αυτό το καταπληκτικό άρθρο με τίτλο «Γιατί τα περισσότερα δημοσιευμένα ερευνητικά ευρήματα είναι ψευδή». Και ομολογώ ότι την πρώτη φορά που το είδα νόμιζα ότι απλώς προσπαθούσε να δημιουργήσει εντυπώσεις. Όχι, δεν προσπαθούσε να δημιουργήσει εντυπώσεις, το εννοούσε κυριολεκτικά. Τα περισσότερα δημοσιευμένα ερευνητικά ευρήματα είναι ψευδή. Και ξεκινάει μία συζήτηση σε όλους τους τομείς της επιστήμης για το αν τα ερευνητικά μας αποτελέσματα είναι πραγματικά ή όχι. Και λέγεται αυτό η κρίση της επαναληψιμότητας. Αυτό περνάει και στον κόσμο, ακόμα και πριν από την κρίση του COVID, και αρχίζουμε να έχουμε ένα φαινόμενο άρνησης ή σκεπτικισμού για τα επιστημονικά ευρήματα. Το 2011, ένας διάσημος ερευνητής δημοσιεύει μία εργασία σε ένα ψυχολογικό περιοδικό, έγκριτο, όπου μας λέει ότι ούτε λίγο ούτε πολύ οι άνθρωποι μπορούν να προβλέψουν το μέλλον. Και παραθέτει 9 εργασίες με πάνω από 1.000 συμμετέχοντες, με ερευνητικά ευρήματα που λένε ότι οι άνθρωποι μπορούν να προβλέψουν το μέλλον. Και αρχίζει μια συζήτηση. Εάν ακολουθείς το επιστημονικό μοντέλο και σου επιτρέπει να παράξεις ευρήματα που σε κάνουν να λες ότι οι άνθρωποι μπορούν να προβλέψουν το μέλλον, κάτι δεν πάει καλά με το ερευνητικό μοντέλο. Κάτι δεν κάνουμε σωστά.
Ας περάσουμε στο θέμα το δικό μας, την άσκηση. Το 2005, μία ομάδα από τον Καναδά ανακοινώνει ότι με 15 λεπτά προπόνησης υψηλής έντασης μπορείς να διπλασιάσεις την απόδοση αντοχής. Το ξαναπώ. 15 λεπτά προπόνησης μπορείς να διπλασιάσεις την απόδοση αντοχής. Δηλαδή το πόσο χρόνο μπορείς να παραμείνεις στο ποδήλατο στο 80% της μέγιστης ικανότητας. Μπορεί αυτό να είναι αλήθεια? Μπορείς να πάρεις κάποιον και σε 15 λεπτά μέσα σε 2 εβδομάδες να διπλασιάσεις την απόδοση αντοχής? Εγώ ισχυρίζομαι πως όχι. Στην ψυχολογία, λοιπόν, όταν βγήκε το αποτέλεσμα ότι μπορούμε να προβλέψουμε το μέλλον, ξεκίνησε μία συζήτηση και ένας αυτοέλεγχος. Δεν μπορούμε να τα λέμε αυτά. Εάν μας επιτρέπουν τα ερευνητικά μας μοντέλα να το πούμε αυτό, πρέπει να τα αλλάξουμε τα ερευνητικά μας μοντέλα. Στο δικό μας το χώρο, δυστυχώς, δεν ξεκίνησε αυτή η συζήτηση και αντιθέτως έχουμε μπει σε ένα λούκι το οποίο εγώ το βρίσκω επικίνδυνο. Είναι της μόδας πλέον να λες ότι ό,τι έχετε ακούσει στο παρελθόν δεν ισχύει και ότι έχουμε μία μαγική συνταγή που μέσα σε 20 δευτερόλεπτα, σε 10 δευτερόλεπτα, σε 3 δευτερόλεπτα μπορώ να βελτιώσω τη φυσική σας κατάσταση, τη δύναμή σας κλπ. κλπ. Δεν είναι σωστό αυτό. Δεν είναι καλό. Διότι έτσι θα χάσουμε την αξιοπιστία μας στο γενικό πληθυσμό. Να περάσω λίγο και να πάω στο τελευταίο μου κομμάτι. Ποιος είναι δυνητικά ο ρόλος μας στην κοινωνία? Εδώ βλέπουμε την αύξηση στο προσδόκιμο ζωής κατά τη γέννηση σε όλες τις χώρες του ΟΣΑ. Και φυσικά αυτό που βλέπουμε και ξέρουμε είναι ότι εξελίσσεται η ιατρική, εξελίσσεται η δημόσια υγεία, αλλάζουν οι συμπεριφορές των ανθρώπων προς το καλύτερο και το προσδόκιμο ζωής αυξάνεται σε όλες τις προηγμένες χώρες και στην Ελλάδα, όπου είναι τώρα πάνω από 80 χρόνια. Μαζί με αυτό, φυσικά, αυξάνεται το κόστος το οποίο επενδύουν οι κοινωνίες στο θέμα της υγείας. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, είμαστε περίπου στο μέσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αφιερώνουμε κάθε χρόνο κοντά στο 9% του ακαθάριστου εθνικού μας προϊόντος, το οποίο βγαίνει περίπου σε $3.000 κατά κεφαλήν ανά έτος. Πού το επενδύουμε αυτό? Θα σας δώσω πρώτα κάνα 2 άσχετα νουμεράκια. Για παράδειγμα, ξέρατε ότι έχουμε τους περισσότερους μαγνητικούς τομογράφους κατά κεφαλήν? Τους περισσότερους αξονικούς τομογράφους κατά κεφαλήν? Δεν το ήξερα. Τους περισσότερους μαστογράφους κατά κεφαλήν? Δεν το ήξερα. Και να επικεντρωθώ στο τελευταίο, ότι είμαστε οι δεύτεροι στην Ευρωπαϊκή Ένωση στην κατανάλωση φαρμάκων. Δηλαδή, τα 3 μας χιλιαρικάκια που δίνουμε το χρόνο για την προαγωγή της υγείας, το 1/3 το δίνουμε σε αγορά φαρμάκων. Αυτό που δεν έχει ξεκινήσει να συζητιέται όσο θα έπρεπε να συζητιέται είναι οι διαφορές μεταξύ πλουσίων και φτωχών και η επίδρασή τους στο προσδόκιμο ζωής. Από τα αμερικάνικα δεδομένα ξέρουμε εδώ και χρόνια, για παράδειγμα, ότι στους συνταξιούχους, αυτοί που είναι στο πάνω 50%, στο υψηλότερο 50%, ζουνε 5 χρόνια περισσότερο από αυτούς οι οποίοι έχουν εισόδημα στη σύνταξη στο κάτω 50%. Γιατί? Εδώ βλέπουμε το προσδόκιμο ζωής στην ηλικία των 40 ετών για τα 4 τέταρτα της κοινωνίας, το χαμηλότερο εισόδημα, το δεύτερο 25%, τρίτο 25%, τέταρτο 25%. Και βλέπουμε μια ξεκάθαρη σχέση. Όσο περισσότερο εισόδημα έχεις, τόσο περισσότερο ζεις. Στην Αμερική είναι ξεκάθαρο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί όλη η υγεία είναι ιδιωτική. Άρα η υγεία έχει γίνει ένα αγαθό το οποίο είναι προς αγορά και προς πώληση. Αν δεν έχεις τα χρήματα να το αγοράσεις, ζεις λιγότερο. Στην Ελλάδα που έχουμε δημόσιο σύστημα υγείας, γιατί να συμβαίνει κάτι παρόμοιο? Και ενδεχομένως είναι
πιθανό να συμβαίνει κάτι παρόμοιο, επειδή το Εθνικό Σύστημα Υγείας δεν είναι τόσο αποδοτικό όσο θα έπρεπε να είναι, όπως είναι σε άλλες δυτικές χώρες. Οπότε αναγκάζεται πολλοί κόσμος να αναζητήσει διεξόδους σε ιδιωτικά συστήματα υγείας, τα οποία έχουν ένα κόστος και άρα οι πλούσιοι θα τα καταφέρουν καλύτερα από τους φτωχούς. Έχουν αρχίσει λοιπόν να παράγονται δεδομένα τα τελευταία χρόνια, όχι σε επίπεδο χώρας ή σε επίπεδο νομού, αλλά σε επίπεδο χωριού και πόλης. Δύο είναι αυτές οι χώρες, οι ΗΠΑ και η Βρετανία. Και οι Financial Times πρόσφατα, το προηγούμενο καλοκαίρι, δημοσίευσαν μία ανάλυση η οποία δείχνει ότι στην Αγγλία, όπου το Εθνικό Σύστημα Υγείας είναι αρκετά καλό, η πρόσβαση είναι αρκετά καλή, η απόδοση σε θέμα προαγωγής υγείας είναι αρκετά καλή. Για τους Αμερικάνους, οι οποίοι έχουν θέμα στην πρόσβαση, δηλαδή η πρόσβαση στην υγεία είναι ακριβή, άρα την έχουν λίγοι, πρέπει να είσαι στο κορυφαίο 1% του πληθυσμού σε ό,τι αφορά το εισόδημα, δηλαδή να βγάζεις 400.000 το χρόνο για να έχεις το ίδιο προσδόκιμο ζωής με το μέσο Βρετανό. Για να καταλάβεις κανείς, ας πούμε, το τι επίδραση έχει ο προσωπικός πλούτος και η πρόσβαση στις δομές υγείας. Άρα πού μπαίνει η άσκηση μέσα σε αυτή την κατάσταση? Η άσκηση μπορεί να είναι ο μεγάλος εξομοιωτής. Ο μεγάλος εξομοιωτής που θα κλείσει την ψαλίδα. Δηλαδή θα διορθώσει τα δομικά προβλήματα τα οποία έχουμε δημιουργήσει στις δυτικές κοινωνίες στο θέμα της πρόσβασης στις υπηρεσίες υγείας. Για παράδειγμα, και δείχνω μόνο ένα παράδειγμα, μετα-ανάλυση του Γιάννη Ιωαννίδη, που κοιτάει μόνο το θέμα της υπέρτασης και συγκρίνει την άσκηση με τα αντιυπερτασικά φάρμακα. Και βρίσκει τι? Ότι η άσκηση μειώνει τη συστολική αρτηριακή πίεση σχεδόν κατά 10 μονάδες και δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ της αποτελεσματικότητας της άσκησης και κανενός είδους αντιυπερτασικό φάρμακο. Δηλαδή, χωρίς κόστος δυνητικά, μπορείς να έχεις τα αποτελέσματα που έχουν τα φάρμακα τα οποία έχουν και κόστος και αρνητικές επιδράσεις. Τι είναι η κινησιολογία σήμερα? Στην Ελλάδα έχουμε, νομίζω, κολλήσει σε κάποια μοντέλα. Ξέρουμε, ας πούμε, ότι με ένα πτυχίο ΣΕΦΑ, εγώ ακόμα θα το λέω ΤΕΦΑ μέχρι να πεθάνω, μπορείς να γίνεις προπονητής, μπορείς να γίνεις καθηγητής φύσης αγωγής, μπορείς να δουλέψεις σε γυμναστήριο. Από το 1990, στις Ηνωμένες Πολιτείες χρησιμοποιούμε τον όρο κινησιολογία. Ο όρος κινησιολογία, ελληνικότατος, εισήχθη από τον Καρλ Νιούελ, τότε στο Penn State. Στην Ελλάδα έχουμε το περιοδικό κινησιολογία. Είδα ότι οι ΣΕΡΕΣ έχουν ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα που το λένε κινησιολογία. Ο όρος αρχίζει να χρησιμοποιείται. Για μένα, εκτός από το ότι μας επέτρεψε αυτός ο όρος να γίνουμε αναγνωρίσιμοι κάτω από το ίδιο όνομα, ενώ πριν υπήρχαν 70 διαφορετικοί όροι για να περιγράψουν τμήματα σαν το δικό μας, επέκτηνε το πεδίο του τι κάνουμε. Κινησιολογία είναι η επιστημονική μελέτη της κίνησης του ανθρώπινου σώματος. Άρα δεν είναι μόνο ο αθλητισμός, άρα δεν είναι μόνο η φυσική δραστηριότητα, άρα δεν είναι μόνο το να δουλεύει σε ένα κέντρο αποκατάστασης ή σε ένα γυμναστήριο. Είναι πολύ περισσότερα πράγματα. Για παράδειγμα, τι? Κλινικές που εστιάζουν στην πρόληψη ή την ευζοία. Κοινοτική και δημόσια υγεία. Ποιος θα οργανώσει αυτές τις εκδηλώσεις για την προαγωγή της δημόσιας υγείας? Δεν πρέπει να είμαστε εμείς? Δεν πρέπει να είναι οι απόφοιτοι των δικών μας σχολών? Ποιος θα δουλέψει σε κέντρα αποκατάστασης που χρησιμοποιούν άσκηση? Για παράδειγμα, εδώ και πολλά χρόνια φυσικά η καρδιολογική αποκατάσταση είναι το κύριο μέρος, έτσι. Αλλά υπάρχουν άλλα. Για παράδειγμα, χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Ποιος θα κάνει αυτά τα προγράμματα άσκησης? Δεν πρέπει να τα κάνουμε εμείς?
Ποιος θα είναι αυτός ο οποίος θα σου κάνει EKG στο γραφείο του καρδιολόγου? Δεν πρέπει να είμαστε εμείς? Ποιος είναι αυτός που θα μελετήσει την απόδοση των ενόπλων δυνάμεων? Ποιος θα βοηθήσει την προετοιμασία των ανθρώπων που συμμετέχουν στις πρώτες βοήθειες? Ποιος θα βοηθήσει τους αστροναύτες, που όσο παρατείνεται η διάρκεια των διαστημικών ταξιδιών, τόσο γίνεται σημαντικότερη η ανάγκη για άσκηση? Εμείς θα το κάνουμε αυτό. Ποιος θα δουλέψει σε προσθετική και ρομποτική? Δηλαδή πλέον έχουμε την πρόσθεση άκρων ρομποτικών. Δεν θα πρέπει ένας κινησιολόγος να είναι ένα βασικό μέλος της ομάδας που θα δουλεύει στο σχεδιασμό ρομποτικών άκρων? Εξωσκελετοί. Δεν θα πρέπει οι κινησιολόγοι να αποτελούν τον πυρήνα των ομάδων που δουλεύουν στο σχεδιασμό εξωσκελετών? Βασική έρευνα στους βασικούς μηχανισμούς, για παράδειγμα, καρδιολογικών νοσημάτων, αγκιακών νοσημάτων, νοσημάτων του κεντρικού νευρικού συστήματος. Στην ψυχολογία λέγανε πριν από χρόνια ότι θα πρέπει να αρχίσουμε πλέον να εστιάζουμε στην παραγωγή απτών, χειροπιαστών ευρημάτων που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο κόσμος. Και λέγανε, για παράδειγμα, πότε θα παράξει η ψυχολογία το αντικολλητικό της τηγάνι. Εγώ το λέω ως εξής, το λέω λίγο διαφορετικά. Ήδη υπάρχουν ευρήματα που έχουν παραχθεί από τον τομέα μας, που έχουν επιρροή σε όλο τον κόσμο. Για παράδειγμα, σε όλο τον κόσμο λέμε, αν να σηκώσεις βάρος, λύγησε τα γόνατα. Αλλά σας καλώ να αναρωτηθείτε, αν περάσετε από ένα σχολείο σήμερα, στην Ελλάδα ή οπουδήποτε αλλού στον κόσμο, η καθημερινή πρακτική της φυσικής αγωγής έχει βελτιωθεί σε σχέση με 50 χρόνια πριν? Ερευνητικά δεδομένα έχουν παραχθεί, έχουν ενσωματωθεί στην καθημερινή πρακτική. Αν περάσετε από ένα γυμναστήριο, κάνουμε τα πράγματα καλύτερα σήμερα από ό,τι τα κάναμε πριν από 50 χρόνια? Ερευνητικά δεδομένα έχουν παραχθεί, που θα μας επέτρεπαν να είμαστε καλύτεροι στη δουλειά μας. Τα έχουμε ενσωματώσει στην καθημερινή πρακτική. Στον παιδικό αθλητισμό, στα ιατρία, το ίδιο. Υπάρχει ένα λεγόμενο χειρουργικό ρομπότ, το Da Vinci, που υπάρχει και στην Ελλάδα. Χρησιμοποιείται σε πολλά νοσοκομεία. Θέλω λοιπόν να σας δείξω μία πρόσφατη επίδειξη, όπου ο χειρούργος ήταν στο Λος Άντζελες και η μπανάνα που βλέπετε ήταν στο Λονδίνο. Για δείτε λίγο. Σε πραγματικό χρόνο. Μου λένε λοιπόν ότι η εκπαίδευση των χειρούργων στο να μάθουν να χρησιμοποιούν το χειρουργικό ρομπότ Da Vinci στηρίχθηκε σε ευρήματα από την επιστήμη της κινητικής συμπεριφοράς. Και ότι δεν θα μπορούσαμε να είχαμε φτάσει σε τόσο ταχύρυθμη εκπαίδευση των χειρούργων εάν δεν υπήρχαν οι ανακαλύψεις που έχουν προέλθει από τους δικούς μας ανθρώπους. Από τον Dick Schmidt, από τον Scott Kelso, από το χώρο της κινητικής συμπεριφοράς. Το τελευταίο που θα ήθελα να σας δείξω ήταν αυτό. Ήταν η πρώτη ομάδα το προηγούμενο καλοκαίρι, μια ομάδα στην Ελβετία, που κατάφερε ένας ανάπηρος που ήταν σε αναπηρικό καροτσάκι για 10 χρόνια να περπατήσει. Δημιούργησαν μια ψηφιακή παράκαμψη στο σημείο της σπονδυλικής στήλης όπου υπήρχε ο τραυματισμός, χρησιμοποίησαν τεχνητή νοημοσύνη για να μάθουν το πώς λειτουργούν οι νευρώνες οι οποίοι στέλνουν το μήνυμα για την κίνηση των κάτω άκρων,
αναπαρήγαγαν αυτές τις νευρικές όσες με υπολογιστή. Οι νευροχειρούργοι έβαλαν τα ηλεκτρόδια εκεί που έπρεπε να τα βάλουν και ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν καθυλωμένος σε καροτσάκι για 10 χρόνια περπάτησε. Δεν θα έπρεπε η κινησιολογία να είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ερευνητικής ομάδας που έφτασε σε αυτό το θαύμα? Χίλια ευχαριστώ.